Γεια σας, ονομάζομαι Παπανάκου Όλγα, είμαι 37 χρονών, γεννημένη στην Ελλάδα και αυτή είναι η ομολογία της πίστεώς μου. Καθώς η πίστη μου στο Θεό μου άλλαξε τη ζωή, βαφτίστηκα ως Ορθόδοξη, όμως δεν ασχολήθηκα βαθύτερα με το θέμα της θρησκείας. Ως παιδί παρά μόνο γνώριζα το Θεό μέσα από ανθρώπους, κυρίως από τις γιαγιάδες μου. Σε μεγαλύτερη ηλικία αποφάσισα ότι δεν μου τέριαζε, δεν μου έκανε και έτσι παράτησα το θέμα της θρησκείας, συνέχισα τη ζωή μου ως άθεη, όμως πάντα ήμουν άνθρωπος που έψαχνε την αλήθεια και ανήσυχη μπορώ να πω, και έτσι αφιερώθηκα σε άλλα πράγματα, στις σπουδές μου, έψαχνα την αλήθεια μέσα στη φιλοσοφία, τη φιλολογία, τα καλλιτεχνικά. Στα 33 μου βίωσα μια εμπειρία που νομίζω ότι κάποιοι μπορούν να καταλάβουν. Ένιωθα μια μεγάλη αλλαγή μέσα μου, χωρίς να μπορώ να την ορίσω και χωρίς να μπορώ να την σταματήσω. Μια ωραία αλλαγή, η οποία δεν τέριαζε με το χαρακτήρα μου, αλλά κούμπονε πολύ όμορφα και ερχόταν τόσο ομαλά και υπήρχε μια σοφία από πίσω που μπορούσα να την αντιληφθώ. Και έτσι θυμάμαι ότι ήμουν στο σπίτι μιας φίλης, στις οποίες εξομολογήθηκα ότι έβλεπα μια ομάδα ανθρώπων που γνώριζα, κάποιοι γνωστοί της μητέρας μου, οι οποίοι μελετούσαν και ασχολιόντουσαν με την Αγία Γραφή. Έβλεπα αυτούς τους ανθρώπους ότι ξεχώριζαν σε σχέση με όλους τους άλλους που ήξερα γύρω μου. Αυτό το ομολόγησα στην φίλη μου, έτσι απλά πάνω στις δικές μας συζητήσεις, και δεν άκουσε κάποιος. Μια εβδομάδα μετά ήμουν στη δουλειά και πέρασε ένας άνθρωπος που ήταν από αυτή την ομάδα, ο οποίος έκανε προγράμματα υγείας, θεοβιολογίας, και μου είπε ότι μόλις ακυρώθηκε μια θέση και σκέφτηκε εμένα, μιας και περνούσε απ' έξω, και αν θα ήθελα να συμμετέχω. Εγώ δέχτηκα, συμμετείχα και μία εβδομάδα στο πρόγραμμα άκουσα πράγματα για τον Θεό ως δημιουργό, μέσα από την Αγία Γραφή κυρίως, τα οποία δεν είχα ξανακούσει και δυστυχώς δεν λέγονται ιδιαίτερα στη χώρα μας. Και ήταν και η πρώτη φορά που πήρα στα χέρια μου Αγία Γραφή, την Αγία Γραφή, η οποία είναι ένα μεγάλο ταμπού στη χώρα μας, ίσως επειδή θεωρείται παλαιομοδίτικη, ίσως επειδή τη συνδέουν όλοι με κάποιες αιρέσεις και φοβούνται την πλάνη, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Πάντως η γνώμη μου είναι ότι αν θέλουμε να ερευνήσουμε ένα θέμα, πριν το ακυρώσουμε και το απορρίψουμε, σίγουρα πρέπει να πάμε στην πηγή, και η πηγή είναι τα γραπτά, αυτά μας έχουν μείνει και αυτά έχουν δοθεί. Και έτσι και εγώ ξεκίνησα μία απλή ανάγνωση και άρχισα να νιώθω το τι μου έλειπε όλο τον καιρό. Άρχισα να βρίσκω πράγματα τα οποία δεν φανταζόμουν ότι θα βρω. Αλήθειες οι οποίες κούμπουσαν πολύ όμορφα μέσα μου σαν πάζελ, και άρχισα να νιώθω μία δύναμη αναζωογονητική, η οποία με μεταμόρφωνε σιγά σιγά. Βέβαια δεν έμεινα μόνο στην ανάγνωση, ξεκίνησα τις μελέτες, γιατί υπάρχει πάρα πολύ βάθος. Και έτσι μπήκα σε έναν δρόμο και ανοίχτηκε ένας κόσμος που ποτέ δεν είχα αντιληφθεί ότι υπάρχει. Έπειτα γνώρισα τον άντρα μου, ο οποίος πορεύεται στα ίδια πιστεύω, και έχουμε τον ίδιο στόχο. Δεν ανήκουμε σε καμία εκκλησία, ούτε θέλουμε να ανήκουμε. Δεχόμαστε τις αλήθειες όπως παρουσιάζονται απλά και όμορφα μέσα από την Αγία Γραφή, και ο στόχος μας είναι να δείξουμε σε όσους ανθρώπους θέλουν αυτό που βλέπουμε εμείς και να νιώσουμε την απέραντη αγάπη του δημιουργού μας, του Θεού, και να τη μεταδώσουμε στον κόσμο.